Γεια Γεια σας σας. και πάλι. Βάλτε που πάνω, βάλτε κρατάω εγώ. Είμαστε η Β' γινόμαστε ρεζίλοι τώρα μεταξύ. Κάτσε, ενοχλήθηκε. Ωραία. Είπαμε να κάνουμε vlog. Κάτσε, φαινόμαστε, ναι. Είμαστε η Β' Ναι. Είναι το δεύτερο μας βιντεάκι και μόλις είναι το είναι vlog. Είναι χάλια. Τέλος πάντων. Γελάς ρε, το παραδέχεσαι. Τώρα σε λίγο θα πάμε στην αδερφή μου. Να τελειώσουμε μια δουλειά. Ναι. Και μετά θα πάμε βόλτα Αριστοτέλους. Να περιμένουμε τη Χριστίνα τη μαλακισμένη. Ναι, μόλις μας πέρασε μια κοπέλα και κάτι είπε. Για Δεν μένα. ξέρω. Κάτι για μας θα είπε, αλλά δεν ξέρω. Ωραία τέλος μαλλιά πάντων. είπε. Α, ευχαριστώ. Τέλος πάντων και θα περιμένουμε μια φίλη της Χριστίνας. Μια μηχανή. Ναι, κορνάρι κιόλας. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω, σήμερα είμαι πολύ χαρούμενη γενικά. Γιατί βγάλαμε το πρώτο μας βίντεο το μεσημέρι. Το μεσημέρι και έχουμε μόλις ακόμα έχουμε 25 προβολές νομίζω και 5 like. Νομίζω. Εντάξει, είναι λίγα, αλλά για πρώτη φορά εντάξει. Για πρώτη φορά, για πρώτο βιντεάκι, σαν καινούργοι που είμαστε, νομίζω είναι καλό. Πώς να σου το πω. Τέλος πάντων. Ρε, βγάλ το ρε, βγάλ το. Ναι, είναι πιο καλά. Άστο. Είσαι κοντός. Εγώ είμαι κοντός. Ναι. Να έρθει εκεί, εδώ έχουμε τη θηρή της Χριστίνας στο κινητό. Ναι. Πάμε εδώ. Τώρα που είμαστε. Τώρα Εγώ. τώρα είμαστε τούμπα. Αυτό ναι, αλλά. Δεν είναι komisará. Αν. Δέλεαρ. Α, το τελείο είναι προς τα εκεί. Όχι, από εκεί, ναι, από εκεί. Και εκείνο το Του Delicious και το Θείο Πάνιο. Αυτό είναι το δεύτερο μας βίντεο. Το είπαμε. Ναι, και είναι vlog. Για φαντάσου από δεύτερο βίντεο. Για φαντάσου. Το αύριο, έχουμε ελεύθερο χρόνο το απόγευμα και θα κάνουμε το The Whisper Challenge. Αυτό τέλος πάντων. Να μην μας πατήσει αυτοκίνητο. Το The Whisper Challenge είναι. Πιστεύω να το ξέρετε όλοι, αλλά. Εγώ βασικά δεν το ήξερα. Είναι- Μην με κοροϊδεύετε, δεν ασχολιόμουν καθόλου. Ναι. Το Whisper Challenge είναι. Είναι. Βάζει η Χριστίνα ένα ακουστικά με το κινητό της, βάζει τέρμα τη μουσική για να μην ακούει καθόλου. Και εγώ πρέπει να κοιτάω κάποιες προτάσεις και αυτή πρέπει να μαντέψει τι είπα. Τι είπα. Τι είπα Α, εγώ. τι είπε. Ναι. Εγώ τι είπα. Κάτσε, αν μπορώ. Φέρε λεπτό. Όχι, Όχι, χες. είμαι θεά. Κανονικά το vlog θα πρέπει να το κάνουμε από το πρωί. Αλλά δεν Το πρωί τι στο σπίτι μας θα κυκλοφορούσαν. Δεν είμαστε μαζί. Τέλος πάντων. Κρίμα. Αν και έγινε, Αχ, τα σκατόμορα φοράνε σορτσάκι. αν και έγινε μια βλακεία με το πρώτο βιντεάκι. Γενικά Ήταν 45 λεπτά και κάτι δεν- δευτερόλεπτα. Ναι, και το κόψαμε και προσπαθούσαμε ούτε μία. Ναι, Μία μέρα ολόκληρη να το δημοσιεύσουμε. Ναι, να το βάλουμε Και στο στο YouTube. τέλος μόλις πήγε 100%. Μόλις πήγε 100%. Γεια σας, καλά. Δεν λέω την ενεψιά μου, είναι ενεψιά μου εκεί πάνω. Α, γεια! Μπήκε στο vlog, στο βίντεο και το YouTube. Έλα. Κάντε λίγο διακοπή. Έλα. Και να είμαστε και πάλι. Ακούς, ακούω. στο YouTube για να δημοσιεύσω το πρώτο Α, ναι, βίντεο και λέγαμε- είχε βγάλει και μουσική ρε παιδί μου, Ναι. είχε δικά του, Ναι, και τέλος πάντων αυτό που λέγαμε ότι. άσχετο που είπαμε. Ναι, και μετά, όχι αυτό μόνο ότι γίνει βλακία, ότι είναι πάρα πολύ και αναγκαστικά να το κόψουμε απότομα. Ραφαέλα, μας διέκοψες, δεν ξέρουμε τι να πούμε τώρα. Γιατί είναι ενεψιά μου εκείνη. Δεν ξέρω αν την είδατε καλά. Και τέλος πάντων το βάλαμε σε λάθος Gmail. Και τώρα που θα ανεβάσουμε το vlog σε κανονικό το Β' όταν πατάτε το Β' δεν θα εμφανίζεται. Φυσικά θα πατάτε το Β' θα εμφανίζεται, αλλά θα είναι σε λάθος Gmail. Ναι. Τέλος Να, πάντων, από εδώ και πέρα. αυτοκινητάρα. Ναι, από εδώ και πέρα θα. Τα βιντεάκια μας κανονικά θα μπαίνουν στο Gmail με το Β'. Ναι, απλά... Είναι στα αγγλικά Β'. Είναι το βίντεο κανονικός που είναι σε ελληνικό. Β'. Στα ελληνικά, Όχι, χ, κολλημένα. είναι αγγλικά. Είναι αγγλικά, το έχω κάνει καινούργιο δικό μου. Είναι Οκ. είναι Β' και ενώ Χ. Αυτά. Μαλακίες λένε αυτή την ώρα, αλλά εντάξει, μέχρι να Τώρα μεταξύ μας γινόμαστε έρθει. Ναι, τώρα γινόμαστε ρεζίλοι. Γιατί γινόμαστε ρεζίλοι? Και μεταξύ πήγαμε πολύ κάτω. Μεταξύ δεν είπαμε έμενε λίγο πιο πάνω. Ό,τι να είναι ρε φίλε.
Τεσπά. Λοιπόν, Θέλετε να σας δείξω γενικά... Όχι, αφήστε το. Δεν βγαίνει. τέλος πάντων, παιδιά, κάτω ψηλά. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό. Ναι, δεν ξέρω αν ήταν μεγάλο το μεγάλο βίντεο, γιατί το vlog είναι πιο μεγάλο. Αλλά το θέμα ότι έχουμε ένα προβληματάκι ότι όταν πάμε να ανεβάσουμε πολύ μεγάλα βίντεο, δεν τα παίρνει. Για να μην σε άλλους γίνεται, αλλά δεν ξέρω γιατί μας δεν γίνεται. Μπορεί και να μην ξέρουμε γιατί είναι και είμαστε και πρωτάριδες. Σιγά σιγά θα μαθαίνουμε και θα πηγαίνουμε πιο καλύτερα. Λοιπόν, παιδιά. Και θα είναι πιο μεγάλο το βίντεο. Ναι. Όπως είπαμε στο βιντεάκι, αυτό είναι το βιντεάκι. Κάντε ένα share, ένα like. Και δεν έχεις βάλει και στο επόμενο βιντεάκι, δεν έβαλες ούτε Facebook ούτε τίποτα. Κάτω στο link. Το είχα βάλει ρε βλάκα, αλλά δεν ξέρω. Το Facebook. Είμαι λίγο άσχετη, μην με παρεξηγείτε. Τέλος πάντων, τα link για το Facebook μας και το δικό μου θα είναι από κάτω. Αυτή τη φορά θα τα βάλουμε. Μην μιλάς γρήγορα, δεν σε καταλαβαίνουν τα παιδιά. Ναι, ένα share, ένα like και σχολιάστε και από κάτω αν σας άρεσε το βίντεο που δεν πιστεύω να είναι τόσο ωραίο. Δεν ξέρω, τώρα δικιά σου γνώμη. Βασικά θέλαμε να μιλήσουμε και επειδή δεν ξέραμε θέμα να μιλήσουμε εμείς οι δύο, είπαμε να βγάλουμε. Ναι, και τέλος πάντων, όπως είπαμε, αύριο θα γίνεται το The Whisper Challenge. Αυτό και ναι, όπως είπα και ένα like, ένα share, ένα αν σας άρεσε το βιντεάκι και τα λέμε αύριο. Bye! Αύριο, γεια!